Η επιτραπέζια αντισφαίριση στους παραολυμπιακούς αγώνες παρουσιάζει ελάχιστες διαφορές με το αντίστοιχο άθλημα στους Ολυμπιακούς. Έχουν γίνει ορισμένες μόνο τροποποίησεις για τους αθλητές που χρησιμοποιούν αμαξίδιο. Συμμετέχουν αθλητές με εγκεφαλική παράλυση, κάκωση νοτιαίου μυελού, ακροτηριασμό ή άλλους κινητικούς περιορισμούς. Υπάρχουν δύο ομαδοποίησεις αθλητών. Αυτοί που αγωνίζονται με αμαξίδιο και αυτοί που αγωνίζονται όρθιοι. Επίσης, κατατάσσονται σε 10 κατηγορίες βάσει των κινητικών περιορισμών που παρουσιάζουν. Για κάθε κατηγορία ανδρών και γυναικών υπάρχουν ατομικοί και ομαδικοί αγώνες. Στους ομαδικούς αγώνες είναι δυνατή η ενοποίηση κατηγοριών. Το άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρισης έκανε την εμφάνισή του στους παραολυμπιακούς αγώνες του 1960. Οι κατηγορίες, όπως και σε όλα τα αθλήματα που αφορούν ανάπηρους στον αναπηρικό αθλητισμό, στα παραολυμπιακά αθλήματα, έτσι και το table tennis ή αλλιώς η επιτραπέζια αντισφαίριση, βασίζεται και αυτό στις κατηγορίες. Οι κατηγορίες στο table tennis είναι 10. Ξεκινάμε από την κατηγορία 1, η οποία είναι η πιο βαριά κατηγορία, όπου παίζουν οι τετραπληγικοί, οι οποίοι κυρίως έχουν χτυπήσει στον αυγενικό μυελό και οι οποίοι δεν έχουν έκταση του αγκώνα, δηλαδή δεν έχουν τρικέφαλο. Έτσι παίζουν με τη ρακέτα, δένουν τη ρακέτα στο χέρι και όλες τις κινήσεις της ρακέτας και του χεριού τις κάνουν με τις κινήσεις του ώμου και του δικεφάλου μόνο του καμπτήρα των αγκώνων, ενώ δεν έχουν καθόλου τρικέφαλο. Από αυτή τη βαριά αναπηρία, από την κατηγορία 1, ξεκινώντας φτάνουμε στην κατηγορία 10 που μπορεί να έχει μια ελάχιστη αναπηρία, ακροτηριασμό δαχτύλων του ποδιού, που του επηρεάζει ελάχιστα την ισορροπία, οπότε το βάζουμε στη 10 κατηγορία. Ενδιάμεσα όλες οι άλλες κατηγορίες είναι η διαβάθμιση από τη βαριά κατηγορία 1 μέχρι την ελαφριά κατηγορία 10. Οι πρώτες 5 κατηγορίες, δηλαδή η κατηγορία 1, 2, 3, 4 και 5 αγωνίζονται σε αναπηρικό αμαξίδιο, ενώ οι δεύτερες, οι πιο ελαφριές κατηγορίες είναι αυτές που μπορούν να παίξουν όρθιοι. Ένας αθλητής μπορεί να παίξει όρθιος, δηλαδή στην 6 κατηγορία, αλλά αν έχει προβλήματα ισορροπίας, και είναι επικίνδυνο να πέσει, τότε προτιμάει να παίξει στην κατηγορία 5, δηλαδή στην τελευταία κατηγορία καθιστός. Μετέχουν και οι κακώσεις του αυγενικού και του νοτιαίου μυελού, δηλαδή παραπληγικοί, τετραπληγικοί, και οι ακροτηριασμένοι, είτε είναι άνω άκρου, είτε είναι κάτω άκρου, είτε διπλή, είτε μονή ακροτηριασμοί, και οι εγκεφαλικές παραλύσεις, είτε είναι σοβαρές τετραπληγίες που κάθονται σε καρότσι, είτε ελαφριές διπληγίες, μονοπληγίες που μπορούν να αγωνιστούν όρθιοι, και επίσης όλες οι άλλες αναπηρίες, και η αρθρογρίπωση και οι αγκυλώσεις και η ρευματοειδής αρθρίτιδα και η σκλήρυνση κατά πλάκας. Γίνεται πρώτα η αρχική ιατρική αξιολόγηση, αλλά κυρίως βλέπουμε τον αθλητή πώς παίζει. Καθόμαστε και μπορούμε να τον παρακολουθούμε για 1 ή 2 ολόκληρα παιχνίδια πώς παίζει. Μπορεί η κούραση να εκδηλώσει ένα κομμάτι δυσλειτουργίας, αναπηρίας, το οποίο δεν φαίνεται στην ιατρική, στην καθαρή ιατρική εξέταση. Οπότε τότε είμαστε πιο σίγουροι αν η ισοκατηγορία του είναι σωστή ή όχι. Δεν θέλουμε ποτέ να βάλουμε λάθος κατηγορία. Έχουμε δικαίωμα να τον παρακολουθούμε και σε 1 και σε 2 και σε 3 αγώνες για να τον αποφασίσουμε τη σωστή του κατηγορία. Η επιτραπέζια αντισφαίριση για αθλητές με αναπηρία αναπτύσσεται στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια με τη διοργάνωση πρωταθλημάτων και τη συμμετοχή Ελλήνων αθλητών σε διεθνείς αγώνες.